Σπαξινού το 1941 πηγαίνει στην Αμερική. Έμεινε εκεί 10 χρόνια. Τώρα ήρθε δηλαδή στην Ελλάδα, γι' αυτό μπορώ να τη πάρω συνέντευξη. Στην Αμερική λοιπόν παίζει σε 6 ταινίες. Η πρώτη ήταν το Για ποιο χτυπάει η καμπάνα, για την οποία τη προτείνει το ρόλο τη Πιλάρ. Μια φλογερή αντάρτισσα του Ισπανικού εμφυλίου. Εκείνη όμως αρνείται. Όχι μόνο μία, 3 φορές. Οι άνθρωποι της παραγωγής όμως εκεί επιμένουν και τη στέλνουν να διαβάσει το σενάριο. Εγώ είμαι η Πιλάρ, λέει, αλλά δοκιμαστικό δεν κάνω. Και δεν έκανε. Έπαιξε στην πρώτη της ταινία στο Hollywood χωρίς καν να κάνει δοκιμαστικό, τι τύχη! Λίγο αργότερα, όταν πήγε στο στούντιο για να δει τα ρούχα του ρόλου, ούτε που τα δοκίμασε. Αυτά δεν κάνουν, λέει, για την Πιλάρ. Και πήγε στο βεστιάριο και διάλεξε άλλα. Μόνη της. Μα αυτά έπαιξε στην ταινία. Όμως οι παρεμβάσεις της Σπαξινού δεν τελειώνουν εκεί. Τους λέει: εγώ θέλω να παίξω τη σκηνή από την αρχή μέχρι το τέλος. Είμαι άνθρωπος του θεάτρου, δεν μπορώ να το κάνω. Πώς το κάνετε εσείς στον κινηματογράφο που τη κόβετε? Οι άνθρωποι της παραγωγής έκαναν αυτό που ζήτησε. Έπαιξαν όλες τις σκηνές χωρίς διακοπή. Το αποτέλεσμα ήταν συγκλονιστικό. Όσοι βρίσκονταν εκείνη την ώρα στο στούντιο άφησαν ό,τι έκαναν και άρχισαν να τη χειροκροτάνε. Είχαν μείνει όλοι με το στόμα ανοιχτό. Τι θα κάνω? Θα με βοηθήσετε?